να αλλάξουμε μυαλά, να αλλάξουμε πνεύμα, να δούμε τα πράγματα διαφορετικά. Αυτό το χρειάζονται όλοι οι άνθρωποι, το χρειαζόμαστε όλοι εμείς, γιατί όταν έχουμε μέσα μας ένα πνεύμα αυτοδικαίωσης και θεωρούμε ότι όλα τα κάνουμε σωστά, τότε αυτό μπορεί να μας οδηγήσει σε πάρα πολύ μεγάλα λάθη. Και πήγε λοιπόν ο Ιησούς, έφυγε από την Ναζαρέτ, όπως λέει το Ευαγγέλιο, και πήγε στην Καπερναούμ. Και εκεί η πόλη είδε φως μέγα. Πραγματικά, το μήνυμα του Χριστού είναι φως. Και όποιοι νιώθουν αυτό το μήνυμα του Χριστού, είναι άνθρωποι φωτεινοί, είναι άνθρωποι χαρούμενοι, είναι άνθρωποι ήρεμοι, είναι άνθρωποι με αγάπη, είναι άνθρωποι με καταλλαγή. Ζουν τη Βασιλεία του Θεού ήδη